Συμπληρώθηκαν φίλοι και φίλες την περασμένη εβδομάδα 40 μέρες από τον θάνατο του καλού φίλου και υποστηρικτή της εκπομπής «Η Κύπρος κοντά σας», Μάρκο Κουτσόφτα, που τόσο ξαφνικά και πρόωρα έφυγε από τον μάτιο του τον κόσμο. Η καλή φίλη από το παραλίμνη, Αγλαΐτσα Σεργίου, που με τόσα ποίηματά της εμπλούτησε την εκπομπή μας σε διάφορες επετείους και γιορτές. Έγραψε ένα ποίημα και για το 40ήμερο μνημόσυνο του αείμνηστου Μάρκου Κουτσόφτα. Πρωτού το διαβάσω, θα ήθελα να στείλω τα χαιρετίσματά μου και την αγάπη μου σε όλη την οικογένεια του Μάρκου Κουτσόφτα στο Παραλίμνη και στην Λεμεσό, που αυτή την στιγμή μας ακούει, και εύχομαι ο Θεός να τους χαρίζει χρόνια για να το θυμούνται. Γράφει λοιπόν η Αγλαΐτσα Σεργίου. Δαμέ που συναχτήκαμε στου Μάρκου 40, αιωνία του η μνήμη, να πω να είναι πάντα. Ό,τι κι αν πούμε φίλοι μου, εμπράμα μπον αλλάσει. Ο χάρος τσι που να πά, με φεύγει με ταράσει. Να το πιστέψω έθελω, πως λείπει που κοντά μας, μα πάντα μες στη μνήμη μας θα βρίσκεται μητά μας. Κι αν μάρκουνται επέτη, εγιόν να περιμένω, να πέψω στην Αμερική, ποίημα μου γραμμένο. Ο Άης Γιώργης καρτερά, εις τη γιορτήν του να'ρτει, μα κάτοικος στους ουρανούς, παντοτινά εγγράφτη. 40 μέρες σήμερα από το θάνατόν του, λία ήταν τα χρόνια του, έτσι ήταν το γραφτόν του. Που το μνημονεύκουμε, ευκούμαστε να βλέπει, και από τα βάθη της καρδιάς μακάριση του πρέπει. Αιωνία του η μνήμη, ο καθένας ψιθυρίζει, και στους ουρανούς που πήγεν τον παράδεισο να ρίζει. Sería
μας κόψει μια